τώρα που έτσι και το μυστείτε. Άρα. Και πιν. Ωραία. Ο Κέντζι. Ωραία. Τώρα πάω να βάλω το skin της Τάρα. Το ήθελα πάρα πολύ. Yes, τη high pick. Πάμε και θα τρώω το legendary. Κάτσε πρώτα. Τι λόλα έτσι. Πολύ καλό είναι. Legendary τέτοια. Πω. Αυτό είναι πολύ ωραίο. Και τώρα θα... Πάνω καλό είναι. Σε επόμενο ένα βίντεο θα το βάλω. Να τρολάρω τους φίλους μας. Ένα, όχι. Φύγε τώρα, θα ανεβάσω το βίντεο. Φύγε. Ωραία. Πάμε να βάλουμε και Τάρα. Ωραία. Τι απίστευτο πράγμα που έγινε. Για μένα με αυτό χαίρομαι εγώ. Τώρα απλά θα μιλάω εγώ. Δεν θα κάνω κάτι άλλο για το Brawl Stars. Ναι, άμα δεν με πιστεύετε κιόλας, περιμένετε να σας δείξω πόσο account έχω. Όχι. Switch έχω 2 account. Κι άλλο ένα που είχαμε 6.600. Ναι, έχω 2 account. Μόνο σε αυτό που είμαι τώρα έχω τη Τάρα. Την ήθελα πάρα πολύ. Ναι, και επιτέλους έτυχα ένα skin από το Σούσι, εδώ πέρα τη Τάρα. Μακάρι να μπορούσα να τύχω και τον Άντζελο. Και ένα skin άλλο που θέλω πάρα πολύ είναι αυτό εδώ πέρα, αλλά δεν έχω το παίκτη. Μόνο τη Στάρα είχα. Και όποιος θέλει να με κάνει φίλο να με βοηθήσει, αυτό εδώ πέρα είναι το ID και αυτό το QR code. Θα τους κάνω όλους τους φίλους, να ξέρετε, θα σας κάνω όλους τους φίλους. Ωραία, τώρα θα μιλήσουμε λίγο για το Brawl Stars. Άμα θέλετε να μιλάμε και για άλλα θέματα, πείτε. Το Brawl Stars καταρχάς μ' αρέσει ψηλό λίγο. Για λίγους λόγους. Το Brawl Stars δεν μ' αρέσει εμένα έτσι όπως είναι, για το λόγο ότι τη Τάρα έκανα τη τύχω πάρα πολύ καιρό και βλέπω ένα Σούσι γίνεται 2 μετά 4, λέω μακάρι να skin. Βλέπω Σούσι skin, ένα σοκ, Τάρα. Γενικά όποιος έχει συμβουλές κάτω, όποιος έχει συμβουλές να μου τις πει στα σχόλια για να γίνω καλύτερος παίκτης. Αυτά. Πάμε να παίξουμε ένα ματσάκι τώρα με το Στου. Έτσι το λέω εγώ, δεν ξέρω πώς λέγεται. Και θα συζητάμε μαζί με το ματσάκι. Κοιτάξτε, καταρχάς τι λέω. Μπορεί να το δούμε. Βαράω. Έτσι π.χ. Ναι, έτσι. Και ο άλλος που τώρα μπορώ να σκητρωθώ καλά. Όχι. Πάλι πριν μου πάει. Ο Μόρτις δεν μπορέσει να το σκοτώσει.
και να μην βγούμε τρίτη. Έλα τώρα. Μ' αρέσει και λίγους λόγους, διότι είναι τα cubes και κάποιοι παίκτες που στην αρχή σου φαίνονται καλοί και μετά δεν είναι. Π.χ. ο Edgar σε μένα από την αρχή δεν με φαίνονταν καλό, αλλά μετά κατάλαβα πόσο καλός είναι και πόσο κάψας είναι. Αυτόν με τον Edgar το έχω τώρα σχεδόν 500 κύπελα. Ναι, και έχω και αυτό το skin, πολύ ωραία. Σε λίγο θα με δώσει και το Frank, κάπως έτσι, που είναι και ένας από τους αγαπημένους μου παίκτες. Όποιος θέλει να με κάνει φίλο, σαν να λέω, αυτό είναι το QR code μου, αυτό το ID μου και αυτά. Και για το Brawl Stars έχω και άλλα πράγματα. Π.χ. την Τάρα την είχα πάρει πάρα πολύ δύσκολα. Στην αρχή είναι... όχι. Στην αρχή την είχα πάρει πάρα πολύ δύσκολα. Όταν λέμε πολύ δύσκολα, πάρα πολύ. Και μπορείτε να μου πείτε λίγο πώς, και έχω και μια άλλη απορία, μπορείτε να μου πείτε λίγο άμα υπάρχει Kazek, η νέα Kazek, η νέα Brawler. Και το άλλο που σας έλεγα πως στην αρχή φέρονται καλοί παίκτες, τον είχα τύχει στο άλλο μου account και πως στην αρχή πριν τα 100 κύπελα με φαίνονταν πάρα πολύ καλός. Ναι, αλλά βλέπετε εδώ πέρα πόσο tagging κάνει. Κάνει reload πάρα πολύ αργά. Αλλά έχω και με κάτι άλλο. Στην αρχή ένας παίκτης με φαίνονταν πολύ καλός. Το έχω στον άλλο. Αυτούς τους δύο που σας έδειξα τώρα τους είχα στο άλλο μου account. Αυτός στην αρχή με φαίνονταν καλό, αλλά μετά δεν μπορώ να το φτάσω παραπάνω. Πριν μετά να σας δείξω λίγο κάτι που εμένα με συναρπάσει. Αυτή εδώ πέρα η χείρα μοίρα, πώς λέγεται, πώς μπόρεσε να φτάσει στο ΣΑΒ 1000 κιόλα, δεν πλήρωσε. Και αυτός δεν γίνεται, ο Τσάκι. Το Σπακ, εντάξει, γίνεται, Crow Leon γίνεται, Meg γίνεται. Γιατί τους έχει όλους 1000 κύπελα. Να δούμε και τον Αδόνη. Δεύτερη season. Πάλι. Εδώ πέρα. Αυτός εδώ πέρα και που είναι και πρώτος στην Ελλάδα. Τι? Άντζελο. Καλά, Άντζελο με το Wasabi είναι πάρα πολύ σπασμένος. Δηλαδή με τον Edgar δεν μπορούσα να το πλησιάσω.
Άλλος ένας παίκτης που είναι καλός, αλλά εγώ δεν μπορώ να το χρησιμοποιήσω καλά, είναι η Pam. Δεν μπορώ να τη χρησιμοποιήσω καλά, για τους λόγους που δεν ξέρω. Καλά, εγώ δεν μπορώ, γιατί περιμένετε να σας δείξω γιατί εγώ δεν μπορώ. Πάμε εδώ πέρα. Ελπίζω να μην με κλείσει το βίντεο. Όχι. Κοιτάξτε, τώρα τα μισά στο ακούν. Αλλά από κοντά, εντάξει, λέει έναν Έντγκαρτ τον τρώει. Η ούλτη της, εντάξει, δεν έχω να πω κάτι. Κι εγώ είμαι λίγο άχρηστη. Δηλαδή, προσπαθώ να πετύχω τον άλλο και πετυχαίνω τον άλλο. Φορτώνει και σχετικά γρήγορα. Καλή είναι η Pam, ρε. Από κοντά. Εσείς ποιον λέγετε να πάρω από εδώ πέρα? Εκτός από Φρανκ που είναι ο σύνηθες. B ή Pam? Μετά εγώ θα πάρω τη Max. Μετά λέω. Να μην σας ζαλίζω, αυτό ήταν το βίντεο. Αντίο.